Ύλη συντηρήσεως. Τα μέλη της. Τα μέλη της. Μια δήλωση παρακαλώ. Μια καλή δήλωση, κάντε μας. Αυτός απολύεται σε λίγο. Κύριε Κουτσίγο, μια δήλωση. Ναι. Κάνε ρε φίλε μια δήλωση. Θέλεις να με ρωτήσεις κάτι? Βέβαια, πώς σας φαίνεται ο στρατός? Πολύ ωραίος. Πω, χαίρομαι. Κάτι να δηλώσετε από μόνος σας? Ήμουν στις ειδικές δυνάμεις με τραχάνθρωπος. Αυτό είναι ο ίδιο μαλάκα. Εγώ ήμουν στις ειδικές δυνάμεις με τραχάνθρωπος. Ωραίος. Ήμουν μόνο εγώ. Ρε φίλε, βαρέθηκα να βγαίνω εξωδίκο, τι θα γίνει, δεν έχω λεφτά. Έλα, δείξτε τώρα. Έλα ρε κάτω μια δήλωση. Γιατί είναι και δεν μας δίνει παππού, λέγει. Έλα το κερλέκι, δεν παλεύετε. Πριν ρε μαλάκα κάτι για 35 και κάτι τέτοια μας έλεγες. 54 νόης κατάρρου. Πω. Κάτε, Διακόπουλο. Λευκόπουλο, συνέχεια. Είναι από 300 και σήμερα. Λέγε Μιχαήλ Γαμοπιλάρης. Πώς θα πάμε στο φυσικό να πούμε, δεν έχουμε το στο Παύλο. Μου επόπ. Καραβανά, έλα λέγε. Κάνε ρε πλάκα μια δήλωση. Έλα, μια ζωή και σήμερα. Βαριέμαι γαμίσου. Μια ζωή και σήμερα. Τι μια ζωή και σήμερα. Πού πάτε μου, ρε μαλάκα. Έλα, μια ζωή και σήμερα. Τώρα είμαι απλός φαντάρος. Μια ζωή Όταν και θα γίνει σήμερα. επόπ θα σε γαμίσω. Όταν θα γίνεις επόπ θα έχω απολυθεί φλάκα. Θα σε γαμίσω έτσι, να πάρτα έτσι. Ναι, βάλτε στον κόλο σου. Παπάρα, μας έπρεξε τα αρχίδια, Δεν μας έπαιξε τα αρχίδια να 17 Αυγούστου απολύεται. 17 Αυγούστου. Μια δήλωση με τον κούκκιλο της ύλης. Γιορτάζ, 15 Έλα, δεν έχουμε. Έλα. Έλα, μια δήλωση. Δεν έχει τίποτα άκυρο, όλα άκυρα. Όλα άκυρα. Ναι. Εσύ την πήρες στην πίτη του Θεσσαλονίκη. Ζήτω ο Άρης. Το πάω. Να μαλάκα. Μιχαήλ, τι Έλα. κάνεις μια δήλωση? Τι να πω, άντε. Άντε, θα πεις. Πόσο κουμπό δεν παίρνεις? Σως. Τραβίδο. Έλα παπάρα, έλα ρε βλάκα. Δεν είμαι μαλάκας σαν και εσένα που μετράς τις μέρες. Εσύ μετράς τις ζωές σου βλάκα, τα χρόνια. Το μπούτσο μου θα βγω στα 45 στα παπάρια μου. Εσύ δούλεψε μέχρι τα 65 που θα βγεις έξω. Ποιος με το βέβαια μέχρι τα 65? Καλά. Έλα μπαμπουνίδε, εσύ είπες να κάνεις δήλωση. Δεν είπα τίποτα. Παππούς τι τα λέει, αφήστε. Παππού, τι πίνεις και να μας δίνει. Είναι λίγο και δεν θα δει. Μόνιμος τουρίστας φαντάρος. Αυτή τη στιγμή κάνουμε άσκηση. Εννοείται. Θα κάνουμε άσκηση. Φιαράκια, παιδάκια. Κάτσε να σε πάρω. Δώσε και μια τζούρα έτσι ωραία. Δώσε και μια τζούρα έτσι. Μια καλή. Τι μαλάκα αυτή. Άμα έχεις τώρα φοράς και μετά παίξεις καλύτερα. Ναι, έτσι θέλω. Καλά τα παίξεις παιδιά. Όχι, τι να πούμε τη μία. Εγώ θα το πάρω. Θα πάρω το τραβάει. Τελειώσει πρώτα. Τραβάει, σένα. Μπράγα με δεις. Πιτιά με κάνει το πολύ πουλία και έχει κάμερα. Φαντάζεις τώρα κάνει και απ' Περπατάω στον δρόμο και ακούω 6, απολύομαι το 3036. Να, βλάκα. Κάνε μια δήλωση ρε βλάκα. Έλα, εγώ τι κάνω για το δεύτερο. Τι με κοίταζε μαλάκα, κάνε μια δήλωση. Χαμογέλα. Μαλάκας, γι' αυτό σου κοιτάω. Για ένα πράγμα. Περπατώ στο δάσος και πήρα μια πάντα που ήταν να βρω να στο αφήνω για πάντα. Πώς πάει, Περπατάω στο δάσος και βλέπω μουνάκια, λες να απολύομαι σε 10 μηνάκια. Έλα καμιά ματινάδα καλώς. Επόμενη πότε θα απολυθείτε, δεν έχετε ιδέα. Αυτό το αφιερώνω στο φίλο του παπάρου μου. Εσύ θα πάρεις και εσύ τον μπούτσο μου. Και θα τρέξει. Είναι βαρύτης, θα βάλεις και μαξιλάρα και τώρα μαλάκα άντου. Βρήσε ρε φιλέ, θα Τι να βρεις τώρα δεν κάνεις, τι το βρεις κινητό και χρετσινιές. Με το δείξεις συνέχεια και έχεις χρετσινιές σαν μαλάκα. Έχω βαρεθεί να το βλέπω, πάρ' το που το σπάσω. Το κουτάκι έχει τώρα 2 χιλιοστά εκείνο αυτό, μαλακία. Μπουρδέλο κινητό. Το πουλάς, το αγοράζω 2 ευρώ τώρα. Τα φίλια μου τα έχεις πάρει Για καμιά να φορά. πω ραδιόφωνο ρε μαλάκα, δεν κάνει γιατί καλά. Μαλάκα, έχει όλα τα φώτα πάνω του. Δεν άκουσε το φλάκι. Βγάλω σου που κάτω. Ακούω. Έλεγες που δεν απλώς είναι για πάντα. Δεν τα πεις από εδώ τους μαλάκα. Θα κλαίγεις. Είναι που θα πάει στην Ιταλία. Πού το παρόν, μετά. Πείτε μου.
Δεν πίνεις καφέ και μαλάκα. Φτάνει να το μπορώ να το στείλει συγχρόνω, ρε μαλάκα. 5 λεπτά βίντεο παίρνεις. Δεν τα παίρνω. Είμαστε Δεν έχω ένα ήχο τώρα. Έλληνας φαντάρος μαλάκι. Θα πούμε ότι τελειώσει, είναι μισό. Dance with me. Κόψτε ρε μαλάκα, φτάνει. Δεν θα πάει εκεί να πούμε. Και οι γιοτάδες να Φτάνει. Πάρ' το